Γεια σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε τις πιο καλλιτεχνικές ζωγραφιές του κόσμου. Καλύτερες και από τον Πικάσο. Εμείς είμαστε Πικάσο 0, αυτός είναι Πικάσο 1. Όντως, εμείς είμαστε οι πιο μεγάλοι καλλιτέχνες. Ξέρετε, να ξέρετε, σας ενημερώνουμε για να μην τρομάξετε την τέχνη μας. Λοιπόν, αυτή η ομάδα λέγεται Κόλος, να μας φωνάζετε Κόλος. Ναι, μας λένε Κόλος, παιδιά, μισό. Ναι, σε άλλο βίντεο θα μας λένε αλλιώς. Καταλάβατε. Κοίταμε. Παιδιά, απαντήστε στα σχόλια. Μπράβο. 1, 2, 3. Βγάζουμε τις ζωγραφιές μας. Μισό, παιδιά. Εγώ έκανα μια χέστρα. Βλέπετε, χέστρα. Η Αγγελική έκανε μια Wednesday, τη σκατου Wednesday, καταλάβατε. Αυτό είναι το φωτιστικό μας. Για πάμε! Ξέρετε, λίγο δεν την παλεύει, αλλά... Παιδιά, σεισμός! Σεισμός, παιδιά! Πρέπει να κλείσουμε, παιδιά, σεισμός! Αντίο σας!